Ένα θέμα για το οποίο πιστεύετε ότι πρέπει να ανησυχούμε. Όχι, δεν πρέπει να ανησυχούμε. Τα στοιχεία είναι. Εγώ δεν είμαι γιατρός, είμαι οικονομολόγος, αλλά μπορώ να ερμηνεύω στατιστικά τα στοιχεία. Mm-hmm. Τα στοιχεία λοιπόν τι μας δείχνουν. Εμείς είχαμε συνολικά περίπου 20 περιστατικά τα 10 το τελευταίο καιρό και αποδεικνύεται ότι όλα είναι από άτομα τα οποία δεν είχαν εμβολιαστεί. Μάλιστα. Άρα αυτό είναι ένα σαφές μήνυμα. Mm-hmm. Δηλαδή κανένα από τα περιστατικά, γιατί κάποια νοσηλεύτηκαν για λίγο, κάποια ήρθαν και έφυγαν και τα παρακολουθούμε και τα λοιπά με διάφορους τρόπους, ας πούμε. Γι' αυτό και ο αριθμός του συνόλου διαφέρει. Mm-hmm. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε κανένα. Εχθές που είχα δώσει μια αντίστοιχη συνέντευξη, είχαμε ένα περιστατικό το οποίο γι' αυτό πήγε σπίτι του. Mm-hmm. Καταρχάς αντιμετωπίζονται, εφόσον εγκαίρως έρθουν σε επαφή τα περιστατικά αυτά με γιατρούς ή έρθουν στο νοσοκομείο. Και το άλλο συμπέρασμα είναι ότι όλα τα περιστατικά, μα όλα, δεν έχουν εμβολιαστεί. Η γενική οδηγία είναι ότι πάνω από όσοι έχουν γεννηθεί μετά το 70 πρέπει να εμβολιάζονται, ιδιαίτερα εδώ στα νοσοκομεία, το νοσηλευτικό προσωπικό και οι γιατροί όλοι εδώ πέρα που εργάζονται στα νοσοκομεία, που εμείς το έχουμε κάνει. Και πρέπει και ο πληθυσμός να εμβολιάζεται. Τα εμβόλια είναι δωρεάν, βέβαια, το ξέρετε. Mm-hmm. Υπάρχει μια φιλολογία έτσι για τα εμβόλια, ας πούμε, ότι κάποιοι λένε ότι. Ούτε δεν κάνουν καλό, ας πούμε. Ναι, για κάποια εμβόλια, όχι για την πλάρα, mm-hmm. ναι. Mm-hmm. Αλλά εδώ η αριθμή όμως είναι αφοπλιστική. Mm-hmm. Τα συμπτώματα. Όλα αυτά τα περιστατικά είναι από, πώς να το πει, από Ρωμά και πολύ λίγα έτσι από αλλοδαπούς. Mm-hmm. Όλα τα περιστατικά είναι όλα χωρίς εμβολιασμό. Ηλικιακές ομάδες μπορούμε να αναφέρουμε. Είναι κυρίως νέοι. Είναι κυρίως νέοι. Mm-hmm. Δεν έχω ακριβώς να σας πω τώρα, αλλά είναι κυρίως νέοι. Ας πούμε. Τα περισσότερα είναι στην παιδιατρική κλινική και λίγα στην γυναικολογική. Mm-hmm. Αν και δεν είστε γιατρός, κάποιο σύμπτωμα το οποίο θεωρείτε ότι πρέπει να μας στείλει κατευθείαν στο νοσοκομείο. Να μην πω εγώ σε τέτοια καλή. Εντάξει. Άμα μας ακούνε οι γιατροί, θα πούνε. Αυτό που θέλω να πω που έχει σχέση με την αγωνία είναι ότι είχαμε το Νοέμβρη του 2017, πέρυσι δηλαδή, το φθινόπωρο, είχαμε 11 περιστατικά Ρωμά τα οποία ήταν από τη Σκάλα. Μάλιστα. Ξέρετε, εκεί τι γίνεται, επειδή το ένα θέμα είναι ότι πρέπει να εμβολιάζομαστε όλοι και το άλλο είναι ότι πρέπει να τηρούμε τις συνθήκες υγιεινής. Κυρίως να πλένουμε τα χέρια μας. Αυτό είναι το πιο σημαντικό για όλα, δηλαδή και για την γρήπη και για όλα αυτά. Είναι το πιο βασικό να πλένουμε τα χέρια μας πριν φάμε, πριν πιάσουμε τη μύτη μας, το στόμα μας κτλ. Mm-hmm. Τις εισόδους δηλαδή, ας πούμε, προς τον οργανισμό. Αυτό είναι το πιο βασικό. Και φαίνεται ότι κολλάει κάποιος και κολλάει μετά και τους άλλους. Γιατί είχαμε 11 κατευθείαν από τη Σκάλα, που ήταν μάλλον από την ίδια ομάδα εκεί, ας πούμε. Μάλιστα. Κρατάμε ότι δεν. Τώρα έχουμε τα 10 περιστατικά είναι από το. Τα 4 είναι από άλλους νομούς, είναι από την Αργολίδα και την Κορινθία, και τα 6 είναι από τον νομό Αρκαδίας που έχουμε τώρα. Αυτή τη στιγμή όμως είναι όλοι καλά. Έχουν πάει όλοι σπίτια τους, έχουν. Δεν είχαμε κάποιο θάνατο από όλα αυτά τα κρούσματα. Όχι. Ευτυχώς και αντιμετωπίζει σωστά. Αλλά το καλύτερο είναι η πρόληψη, βέβαια. Αυτό πρέπει να είναι το μήνυμα. Δεν πρέπει να ανησυχούμε. Mm-hmm. Δηλαδή τα στοιχεία, έτσι όπως σας τα είπα, μας δείχνουν ακριβώς τι πρέπει να γίνει. Μάλιστα. Κρατάμε ότι δεν συντρέχει λόγος ανησυχίας. Κλείνοντας, θέλω ένα μικρό σχόλιο για το. Λέγει πρόληψη, καθαριότητα και εμβολιασμός. Mm-hmm. Θέλω ένα μικρό σχόλιο και για το αναπτυξιακό συνέδριο. Έγινε στην πόλη σας, στην Τρίπολη. Ποια είναι τα συμπεράσματα για το χώρο της υγείας? Νομίζω ότι έγινε μια πολύ καλή δουλειά. Είχαν έρθει και ο Υπουργός και ο Αναπληρωτής Υπουργός και ο Γενικός Γραμματέας εδώ. Συζητήσαμε με όλα τα εκπροσώπους όλων των νοσοκομείων. Ιδιαίτερα για τη Σπάρτη, από ό,τι ακούσατε, ανακοινώθηκαν και κάποια έργα για την ανακαίνιση του νοσοκομείου της Σπάρτης. Ναι. Αλλά πιστεύω ότι και για τα άλλα νοσοκομεία, και για το Πανεργατικό και για την Καλαμάτα, την Κόρινθο, την Αργολίδα, για όλες τις περιοχές. Εκείνο που πιστεύω εγώ, επειδή έχω υπηρετήσει και στην Καλαμάτα και γενικώς έχω ζήσει πολλά χρόνια στη Σπάρτη, πρέπει να αντιμετωπίζουμε αυτά τα θέματα με μια περιφερειακή διάσταση, δηλαδή μια συμπληρωματικότητα. Mm-hmm. Δεν έχει νόημα δηλαδή ένας τοπικισμός, ένας ανταγωνισμός, να λέμε εμείς είμαστε το μεγαλύτερο, ίσως το μικρότερο, αλλά σίγουρα. Mm-hmm. Το πρόβλημα μας είναι πρέπει να αναπτυχθούν όλα τα νοσοκομεία, mm-hmm. και εμείς εδώ που είμαστε ως Πανεργατικό το κεντρικό, λόγω της θέσης κυρίως που προσφέρουμε τριτοβάθμιες υπηρεσίες και δεχόμαστε, όπως σας είπα, και τα περιστατικά από τη Σκάλα και τα λοιπά, δεχόμαστε από τους άλλους νομούς και από τη Λακωνία. Mm-hmm. Μας ενδιαφέρει να αναπτυχθούν και τα άλλα νοσοκομεία, γιατί θα δεχόμαστε και εμείς λιγότερα περιστατικά. Δηλαδή το σωστό είναι ότι πρέπει να γίνει ένας κατάλληλος καταμερισμός. Mm-hmm. Το που λέμε πρωτοβάθμια, δευτεροβάθμια, τριτοβάθμια περιθάλψη. Μάλιστα. Και το θέμα είναι να λύνονται τα προβλήματα, έτσι, έγκαιρα και επιτυχημένα. Επιτυχημένα και με συνεργασία πάντα. Mm-hmm. Δηλαδή κανένας δεν είναι ανεξάρτητος. Όλοι είμαστε
αυτή η διαίρεση που λέμε τώρα, Λακωνία, Μεσσηνία κτλ. Είναι μια συμβατή ιστορική διαίρεση. Δεν σημαίνει ότι βάζουμε κάποιο όριο εκεί. Εννοείται, η Λαρά δεν περνάει από εδώ ή δεν πάει από εκεί. Πρέπει όλοι να συνεργαζόμαστε. Σωστά. Κύριε Διοικητά, σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια στο έργο σας, εύχομαι. Καλημέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.